Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Ελπίζω να απολαύσετε τη μασκότ του Πολυσυνεδρίου. Δεν ξέρω πόσοι την είδατε να ανοίγει το Πολυσυνέδριο χθες και σήμερα. Σίγουρα την είδατε στο stand απ' έξω, να κάνει κολπάκια. Τώρα θα σας εξηγήσω που όντως θα το χρησιμοποιήσουμε αυτό το ρομπότ, για πιο σοβαρά πράγματα. Ονομάζομαι Μάνος Σαρδούλιας, δουλεύω στο ΕΚΕΤΑ και είμαι μεταδιδακτορικός ερευνητής και θα σας παρουσιάσω το Project RAP. Ποιο είναι το πρόβλημα που καλεί να λύσει το project? Καταρχήν, παρουσιάζεται τα τελευταία χρόνια μια έντονη δημογραφική αλλαγή στις σύγχρονες κοινωνίες. Το ποσοστό των ηλικιωμένων αυξάνεται. Προφανώς, όπως καταλαβαίνετε, αυτό δεν είναι από μόνο το κακό, το αντίθετο μάλλον. Το κακό είναι ότι δεν υπάρχουν αρκετά άτομα εξειδικευμένα ώστε να φροντίζουν αυτούς τους ανθρώπους που μένουν μόνοι τους, είναι ηλικιωμένοι και δεν μπορούν να ζήσουν μόνοι τους γιατί έχουν ανάγκη κάποιον άλλον. Επίσης, η τεχνολογική ανάπτυξη δημιουργεί ένα μεγάλο ποσοστό τεχνολογικά αναλφάβητων ανθρώπων. Εμείς, σαν μέρος της λύσης, προτείνουμε τα κοινωνικά ρομπότ ή social robots στα αγγλικά. Αυτά μπορούν να βοηθήσουν άμεσα τους ηλικιωμένους, θα δούμε πώς στη συνέχεια. Μπορούν να βοηθήσουν τις οικογένειές τους έτσι ώστε να μην είναι παρούσες ανά πάσα στιγμή στο σπίτι του ηλικιωμένου και επίσης τους φροντιστές. Ποιος είναι ο στόχος του? Ως project θα παραδώσουμε στο τέλος μια online πλατφόρμα ανοιχτού λογισμικού. Αυτή θα κάνει διανομή ρομποτικών εφαρμογών ή RAPs, Robotic Applications. Το concept είναι, όπως έχουμε στα κινητά τα App Stores, να δημιουργηθεί κάτι παρόμοιο για τη ρομποτική. Και θα στοχεύει στο inclusion, δηλαδή σε ανθρώπους που έχουν κίνδυνο αποκλεισμού από τις σύγχρονες κοινωνίες. Ποιος είναι ο τελικός σκοπός? Προφανώς να αυξηθεί η χρηστικότητα των ρομπότ, γιατί δημιουργώντας εφαρμογές από ανθρώπους που δεν είναι απαραίτητα ρομποτίστες και οι εφαρμογές να κατεβαίνουν εύκολα και να τρέχουν σε πολλά ρομπότ, προφανώς η χρηστικότητα αυξάνεται αφού μπορούμε να πάρουμε ένα ρομποτικό όχημα, τον οποίο η τιμή μειώνεται όλο και περισσότερο, να κατεβάσουμε την εφαρμογή που θέλουμε και κατευθείαν να λειτουργήσει. Επίσης, προωθούμε το κόνσεπτ της χρήσης μικρών οικιακών ρομπότ, τα οποία έχουν αρχίσει να γίνονται μόδα. Και τέλος, κάνουμε ένα επιχειρηματικό άνοιγμα σε μια αγορά στην Ευρώπη του inclusion, δηλαδή των ανθρώπων που χρειάζονται βοήθεια. Πλέον είναι παγκόσμιο φαινόμενο αυτό και κυρίως εμφανίζεται στην Κίνα. Τώρα, ποια ρομπότ θα χρησιμοποιήσουμε? Προφανώς το ένα είναι το Now. Μπορείτε να το δείτε εδώ. Το δημιουργεί η γαλλική εταιρεία Aldebaran και το άλλο ρομπότ είναι το Anglite. Είναι ένα smart rollator, δηλαδή υποβοηθά ηλικιωμένους στην κίνησή τους και το κατασκευάζει το Ινστιτούτο Νηριά, που είναι ένας από τους partners του project. Τώρα τα τεχνολογικά χαρακτηριστικά θα τα προσπεράσω. Πώς θα χρησιμοποιηθούν αυτά τα οχήματα? Ένα πρόβλημα, όπως είπαμε, είναι οι τεχνολογικά αναλφάβητοι άνθρωποι. Ένα μεγάλο ποσοστό των ηλικιωμένων έχει πρόβλημα στο να κατανοήσει την πρόοδο της τεχνολογίας. Κάτι το οποίο είναι λογικό. Δηλαδή έχουν πρόβλημα να χρησιμοποιήσουν καθημερινές εφαρμογές που μας φαίνονται εμάς αυτονόητες, όπως computers, κινητά ή ακόμα και το ίντερνετ. Η λύση είναι η δημιουργία ρομποτικών εφαρμογών, έτσι ώστε να μπορούν τα ρομπότ να μαθαίνουν κάποια βασικά πράγματα στους ηλικιωμένους για τις συσκευές τους, όπως επίσης και να παρέχουν άμεσες υπηρεσίες, χωρίς να χρειάζεται οι ηλικιωμένοι να εμπλακούν με τις συσκευές αυτές καθεαυτές, όπως Skype, email ή κάποια RSS feeds για να μαθαίνουν νέα. Και σε αυτό θα χρησιμοποιηθεί το ρομπότ το Now. Το δεύτερο πιλωτικό είναι για τους ανθρώπους με ελαφρά μορφή άνοιας. Οι ηλικιωμένοι, όπως ξέρουμε, αρχίζουν να ξεχνάνε, λέγοντας το λαϊκά, ή έχουν ένα εκφυλισμό της μνήμης. Μία λύση είναι να χρησιμοποιήσουμε το Now για τη δημιουργία ενός memory ball, δηλαδή μιας μπάλας αναμνήσεων, έτσι ώστε να τους υπενθυμίζουμε σημαντικά γεγονότα στη ζωή τους, όπως για παράδειγμα να πάρουν τα χάπια τους, ραντεβού με τον γιατρό, ή να παίζουν serious games για να εξασκείται η μνήμη τους, να μην εκφυλίζεται τόσο γρήγορα, ή ακόμη να εντοπίζουν επικίνδυνες καταστάσεις στο σπίτι. Για παράδειγμα, φανταστείτε το Now να μπορεί να περιδιαβαίνει στο σπίτι, να γυρίζει από δωμάτιο σε δωμάτιο και να προσπαθεί να αναγνωρίσει αν υπάρχουν ανοιχτά παράθυρα, πόρτες, ηλεκτρικές συσκευές, ανοιχτά φώτα κτλ. Και το τρίτο πιλωτικό που θα κάνουμε είναι για αποκατάσταση ασθενών με κάταγμα γοφού. Θα χρησιμοποιηθεί το τρίτο όχημα. Το πρόβλημα είναι ότι οι ηλικιωμένοι οι οποίοι σπάει ο γοφός τους
προφανώς έχουν πολύ μικρότερο ρυθμό αποκατάστασης από τους νέους. Έτσι, χρησιμοποιώντας το Anglight που σας έδειξα προηγουμένως, μπορούμε να εντοπίσουμε πτώση του ηλικιωμένου και μπορούμε να αναλύσουμε το περπάτημα καθώς κάνει την αποθεραπεία του. Δηλαδή, ο φυσιοθεραπευτής θα του λέει κάνε αυτή την άσκηση πάνω στο μηχάνημα. Το μηχάνημα έχει τους κατάλληλους αισθητήρες για να καταλαβαίνει αν έχει τη σωστή στάση του σώματος και αν κάνει τις ασκήσεις όπως πρέπει. Και ταυτόχρονα ο φυσιοθεραπευτής αναλύει όλα τα δεδομένα που λαμβάνει. Κάποιοι τελικοί στόχοι. Συμπερασματικά θέλουμε να φτιάξουμε την υποδομή για να δημιουργούνται εύκολα ρομποτικές εφαρμογές και να μοιράζονται μέσω ενός ρομποτικού App Store. Επίσης, τα ρομποτικά οχήματα, καθώς λειτουργούν, θα μπορούν να συλλέγουν πληροφορίες από το περιβάλλον τους, δηλαδή να μαθαίνουν, να τις ανεβάζουν στην κύρια πλατφόρμα και αυτές, προφανώς ανώνυμα, να μοιράζονται στα υπόλοιπα ρομπότ, ώστε να υπάρχει μια συλλογική ρομποτική μνήμη. Και το γεγονός αυτό έχει αρχίσει να φαίνεται, γιατί έχουν αρχίσει να δημιουργούνται πολλά τέτοια προγράμματα και sites από ερευνητικές ομάδες σε όλη την Ευρώπη. Και τέλος, να επικυρώσουμε ότι το concept δουλεύει, ότι είναι λειτουργικό μέσω των πιλωτικών προγραμμάτων που σας είπα προηγουμένως. Τώρα, ποιοι είναι οι partners του RAP. Είναι ένα πρόγραμμα FP7, χρηματοδοτούμενο από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Coordinator είναι το ΕΚΕΤΑ. Επίσης συμμετέχει η INRIA, ένα γαλλικό Ινστιτούτο, το Ίδρυμα Ορμίλια, που βρίσκεται εδώ στη Χαλκιδική, το οποίο θα κάνει το πρώτο user case, με ηλικιωμένους από το ΚΑΠΗ των νέων μουδανιών. Το Γεροντολογικό Ινστιτούτο Ματία, στην Ισπανία, το οποίο έχει αναλάβει με το νοσοκομείο του τους ασθενείς με κάταγμα γοφού. Μια SME Ορτέλιο για Development, το Πανεπιστήμιο της Βαρσοβίας, το Πολυτεχνείο της Βαρσοβίας μάλλον, και η Sigma Orionis για Dissemination. Εδώ βλέπουμε στα γρήγορα κάποια στοιχεία, ότι είναι το FP7, έχει διάρκεια 3 χρόνια, 36 μήνες, ξεκίνησε πριν 10 μήνες περίπου, το Δεκέμβριο του 2013, και coordinator είναι ο καθηγητής Ανδρέας Μεωνίδης, θα τον βρείτε στο τμήμα ηλεκτρολόγων μηχανικών και μηχανικών υπολογιστών, και αυτά από μένα.